Το Νοέμβριο του 1981, ο 22χρονος Γιώσι Κίνγκσμπεργκ είχε μόλις τελειώσει τη στρατιωτική του εκπαίδευση στις Ισραηλινές αμυντικές δυνάμεις και είχε περιττήσει 3 χρόνια στο ναυτικό. Ήθελε να εξερευνήσει τον κόσμο και ήθελε μια περιπέτεια. Αυτή η περιπέτεια θα ήταν μια μάχη για τη ζωή του. Αν σας αρέσουν τα βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι και πατήστε το like για υποστήριξη. Στα τέλη του 1981, ο Γιώσι έκανε οτοστόπ από τη Βενεζουέλα στη Κολομβία και στη συνέχεια στη Βολιβία. Εκεί γνώρισε τον Μάρκους Στάμ από την Ελβετία και οι δύο έγιναν καλοί φίλοι. Ο Μάρκους ήταν δάσκαλος. Εκείνη την εποχή ο Μάρκους περνούσε μια προσωπική κρίση, καθώς οι φίλοι του που τον ακολούθησε στη Νότια Αμερική είχε μόλις χωρίσει μαζί του. Ο Γιώσι και ο Μάρκους ταξίδεψαν μαζί στη Λαπάζ της Βολιβίας. Με ύψος 3.650 μέτρα, η Λαπάζ είναι η υψηλότερη πρωτεύουσα του κόσμου. Ο Γιώσι και ο Μάρκους συνάντησαν τον Καρλ Ρούπρεχτερ, έναν Αυστριακό που ισχυριζόταν ότι ήταν ειδικός γεωλόγος. Ο Καρλ είπε στο Γιώσι ότι σχεδίαζε μια αποστολή στον αχαρτογράφητο Αμαζόνα της Βολιβίας για να αναζητήσει χρυσό σε ένα απομακρυσμένο χωριό Ιθαγενών. Ο Καρλ είπε ιστορίες για την επίσκεψή του σε ένα αρχαίο χωριό κρυμμένο βαθιά μέσα στο τροπικό δάσος της Βολιβίας, κατοικημένο από μια Ιθαγενή φυλή που είχε δει λίγους λευκούς άντρες και δελεαστικές ιστορίες χρυσού και πλούτου. Ο Γιώσι έπεισε επίσης τον Κέβιν Γκέιλ, έναν Αμερικανό φωτογράφο, να του συνοδεύσει στο ταξίδι. Ο Γιώσι, ο Κέβιν και ο Μάρκους ακολούθησαν τον Καρλ στο Απόλλω και από εκεί προς τον ποταμό του Ήτσι και έπειτα σε ένα χωριό που ονομάζεται Ασαριάμας, στη συμβολή των ποταμών του Ήτσι Ασαριάμας. Στη συνέχεια η ομάδα άρχισε να ανεβαίνει το ποταμό Ασαριάμας και να διασχίζει τα βουνά στο δρόμο τους προς τον θρυλικό προορισμό του Καρλ με υποσχέσεις χρυσού. Αφού έβαλαν μερικές προμήθειες στα σακίδια τους, οι 4 άντρες κατευθύνθηκαν βαθιά μέσα στη ζούγκλα της Βολιβίας. Απομακρύνθηκαν από το πολιτισμό με το Καρλ να τους οδηγεί. Υπήρχε ζωή παντού γύρω τους, συμπεριλαμβανομένων των πτηνών, πυθίκων, αράχνες, φίδια και έντομα. Ο Καρλ τους είπε ότι δεν θα κουβαλούσαν φαγητό εκτός από ρύζι, φασόλια και αλάτι και ότι θα σκότωναν άγρια ζώα στη ζούγκλα για να επιβιώσουν. Ο Γιώσι είπε στον Καρλ όταν σκότωσε μια μαϊμού ήταν φρικτό, μπορούσες να δεις την άγρια φύση στα μάτια του. Η ομάδα περπατούσε για αρκετές ημέρες και άρχισε να εξαντλείται το φαγητό, καθώς ο Γιώσι, ο Μάρκους και ο Κέβιν περίμεναν να φτάσουν στο προορισμό τους μέσα σε λίγες μέρες. Τελικά όταν έμειναν από προμήθειες έπρεπε να τρώνε πυθίκους. Ο Μάρκους αρνήθηκε να φάει και αναπόφευκτα εξασθένησε σωματικά. Είχε κολλήσει το πόδι του και μια μυκητιασική λίμωξη, οπότε δεν μπορούσε να συμβαδίζει με τους υπόλοιπους άντρες. Μετά από μια εβδομάδα είπε ότι ένιωθε τρομερούς πόνους, αλλά οι άλλοι δεν τον πίστεψαν καθώς πάντα παραπονιόταν. Ο Γιώσι είπε «Ήμασταν συνεχώς πεινασμένοι, περπατούσαμε για πολλές μέρες χωρίς να έχουμε φάει τίποτα. Πυροβολούσαμε μαϊμούδες και τις τρώγαμε. Θα έβαζα οτιδήποτε στο στόμα μου. Αν μου προσφέρατε ανθρώπινη σάρκα, δεν θα αρνιόμουν να την απολαύσω. Όταν πεινάς τόσο, τίποτα δεν είναι αηδιαστικό». Οι 4 άντρες αποφάσισαν να εγκαταλείψουν το ταξίδι τους και να επιστρέψουν στο χωριό, καθώς ο Μάρκος ήταν αδιάλακτος ότι δεν μπορούσε να περπατήσει περισσότερο. Ο Κέβιν και ο Γιώσι ήταν αναστατωμένοι με τον Μάρκους καθώς το όνειρό τους είχε συντριβεί και κατηγόρησαν την απροθυμία του να φάει το άγριο ζώο ως την αιτία των προβλημάτων τους. Όταν οι 4 άντρες επέστρεψαν στο χωριό Ασαριάμας, ο Καρλ τους είπε για το νέο του σχέδιο να κατέβει με τη σχεδία στον ποταμό του Ήτσι σε ένα μικρό λατομείο χρυσού που ονομάζεται Κουριπλάγια στην κήτη του ποταμού κοντά στο ποταμό Μπένι και έπειτα να επιστρέψει στη Λαπάζ. Με τη βοήθεια των χωρικών έφτιαξαν τη σχεδία, κατέβηκαν το ποτάμι και έφτασαν στη συμβολή των ποταμών του Ήτσι Πουράμα. Εκεί ο Καρλ τους είπε για τους καταράχτες στο φαράκι του Σαν Πέδρο, οι οποίοι ήταν ακατάλληλοι για διέλευση με σχεδία. Είπε στους άλλους ότι δεν μπορούσε να κολυμπήσει και αρνήθηκε να συνεχίσει στο νερό. Έτσι, ο Κέβιν και ο Γιώσι αποφάσισαν να συνεχίσουν να κάνουν ράφτινγκ κατά μήκος του ποταμού. Την ίδια στιγμή ο Καρλ και ο Μάρκος σχεδίαζαν να ανέβουν με τα πόδια στο ποταμό.
Ο γιος ήθελε να πάει με τον Καρλ και τον Μάρκους, αλλά είχε χτίσει μία σχέση με τον Κέβιν και αποφάσισε να τον ακολουθήσει στη σχεδία. Ο γιος ανησυχούσε καθώς ήθελε η ομάδα να βγει μαζί και ο Μάρκος ήταν αναστατωμένος που έμεινε πίσω με τον Καρλ με τα πόδια. Θεωρητικά ο Καρλ και ο Μάρκος θα έπαιρναν μια εβδομάδα για να φτάσουν, αλλά δεν τους ξαναείδαν ποτέ. Καθώς ο Κέβιν και ο γιος πλησίαζαν το καταράχιστο φαράγγι του Σαν Πέδρο με τη σχεδία, έχασαν τον έλεγχο, ξαπλώσαν στη σχεδία, αλλά στη συνέχεια είχαν μια καταστροφική σύγκρουση με ένα μεγάλο βράχο. Οι δύο άντρες ρίχτηκαν στο νερό. Ο γιος πάλεψε σκληρά και κρατιόταν να επιπλέψει μέχρι να ηρεμήσουν τα νερά. Μετά κολύμπησε προς την ακτή, συνειδητοποιώντας ότι ήταν ολομόναχος, πεινασμένος, εξαντλημένος και φοβισμένος. Ευτυχώς βρήκε το σακίδιο με κάποιες απαραίτητες προμήθειες που αργότερα θα ήταν κρίσιμες για να το κρατήσουν ζωντανό στη ζούγκλα. Οι ντόπιοι ψαράδες έσωσαν το Κέβιν αφού είχε κολλήσει για 5 ημέρες επιπλέοντας σε ένα κορμό στο ποτάμι και επέστρεψαν στη Λαπάζ. Επισκέφτηκε τα Ισραηλινά και Αυστριακά προξενία για να ζητήσει τη βοήθειά τους στην προετοιμασία αποστολών διάσωσης για τους αγνοούμενους άντρες. Του είπαν οι αρχές στο Αυστριακό προξενείο ότι ο Καρλ δεν ήταν στην πραγματικότητα γεωλόγος, αλλά ένας εγκληματίας που καταζητείται από την Ιντερπόλ. Ο γιος πέρασε τις επόμενες 3 εβδομάδες χαμένος χωρίς προμήθειες ή εξοπλισμό. Γρήγορα έμεινε από ρύζι, αλλά περιστασιακά έβρισκε μούρα και φρούτα στο δάσος. Έψαχνε για αυγά στις φωλιές και περίμενε ακόμη και μια μαϊμού να πέσει για να μπορέσει να τη φάει. Αντιμετώπισε επιθέσεις από αγριογούρνα, τη συνεχή απειλή από δηλητηριώδη φίδια, τσιμπήματα τερμιτών και την έκτη νύχτα μόνος του στη ζούγκλα ένα πεινασμένο τζάγκουαρ. Ο γιος είπε, οι νύχτες χωρίς αμφιβολία ήταν οι χειρότερες από όλες. Καθώς πέφτει το σκοτάδι δεν υπάρχει καθόλου φως. Τη νύχτα εμφανίζονται όλοι οι θόρυβοι, οι κραυγές και οι φωνές και τα πράγματα κινούνται. Ήταν απλά συντριπτικό και δεν είχα φωτιά ή όπλο για να προστατευτώ. Μια νύχτα ο γιος κοιμόταν όταν ξύπνησε από ένα θόρυβο και ξύπνησε πρόσωπο με πρόσωπο με ένα τζάγκουαρ. Πήρε ένα κουτάκι αποτρεπτικό κουνουπιών και ένα αναπτήρα και αυτοσχεδίασε μια φλόγα που πετιέται. Ο γιος είπε, έμαθα το κόλπο από μια ταινία του James Bond. Αλλά η χειρότερη εμπειρία από όλες, καθώς περπατούσε μέρα με τη μέρα προς την κατεύθυνση που ήλπιζε ότι θα ήταν ο πλησιέστερος οικισμός, ήταν η σάρκα και το δέρμα να σχίζονται από τα πόδια του. Έγιναν τόσο μολυσμένα που σύντομα δεν του έμεινε δέρμα στα πέλματα, αφήνοντας μόνο αιματηρά σαρκώδη κλαδιά. Είπε, ήταν απλά κομμάτια εκτεθειμένης σάρκας, δεν άντεχα το πόνο. Τράβηξα τον εαυτό μου σε ένα δέντρο γεμάτο με μυρμήγκια της φωτιάς και τα κούνησα στο κεφάλι μου. Τα κύματα του πόνου και της ανδρελανλίνης με αποσπάσαν από τα πόδια μου. Επίσης ανακάλυψε σκουλίκια που είχαν ενσωματωθεί κάτω από το δέρμα του. Ένα πρωί ο γιος ξύπνησε με πόνους όλο του το σώμα, μόνο για να συνειδητοποιήσει ότι είχε περάσει τη νύχτα σε μια φωλιά τερμιτών. Τη 17η μέρα της δοκιμασίας του ένα αεροπλάνο πέταξε πάνω από το κεφάλι του, αλλά δεν τον είδαν. Ο θόλος στη ζούγκλα σημαίνει ότι κανείς στο έδαφος δεν μπορεί να δει τον ουρανό και το αντίστροφο. Είπε, όταν πέρασε το αεροπλάνο αυτό απλά με ράγισε. Αυτό το κύμα ελπίδας ήταν το χειρότερο πράγμα που μου συνέβη. Ο γιος έκλαιγε στη λάσπη σκεφτόμενος την αυτοκτονία. Κοίταξε ψηλά και είδε αυτό που φαινόταν να είναι ένα νεαρό κορίτσι. Για 2 ημέρες είχα την παρέα ενός κοριτσιού. Εμφανίστηκε δίπλα μου. Αν ήταν η φαντασία μου που την είχε καλέσει επειδή συνέβη ακριβώς τη στιγμή που είχα καταρρεύσει και τα είχα παρατήσει. Εμφανίστηκε τη χειρότερη στιγμή όταν πραγματικά τα παράτησε. Της μιλούσα συνέχεια αλλά δεν μου απαντούσε. Έφτιαξα μια κατασκήνωση και για τους δυο μας και έκανε ένα χώρο για να κοιμηθεί δίπλα μου. Αλλά τότε ένα βράδυ το κορίτσι εξαφανίστηκε. Προσπαθούσα να την αγκαλιάσω και συνειδητοποίησα ότι δεν ήταν κανείς εκεί. Φοβήθηκα γιατί αν δεν ήταν εκεί σημαίνει ότι είμαι τρελός. Νόμιζα ότι είχα χάσει τη λογική μου. Φοβήθηκα πολύ. Δεν ξέρω ακριβώς πώς να το εξηγήσω. Ίσως το υποσυνείδητό μου να το έδιωξε. Πίστευα ότι το κορίτσι μου έσωσε τη ζωή επειδή τη χρειαζόμουν γιατί δεν μπορούσα να βοηθήσω τον εαυτό μου πια. Ένιωσα ότι είχα τελειώσει, αλλά τη στιγμή που ήταν εκεί ξαφνικά είχα ευθύνη.
Μετά από σχεδόν 3 εβδομάδες ο Ιώση διασώθηκε με το ζόρι να κρατιέται από τη ζωή. Ακούγοντας τον ήχο μιας μηχανής, ο Ιώση επέστρεψε στο κοντινό ποτάμι και ξαφνικά συνάντησε τον Κέβιν, ο οποίος ήταν μαζί με ηθαγενείς που είχαν οργανώσει μια αποστολή έρευνας και διάσωσης με επικεφαλή στον αμπερλάντο τοίκο του Τέλα. Βρήκαν το Ιώση 3 μέρες αφού άρχισαν την αναζήτησή του, 3 εβδομάδες μετά την πρώτη κήρυξη εξαφάνισής του και κοντά στην εγκατάλειψη της αναζήτησής του. Πέρασε τους επόμενους 3 μήνες να αναρρώνει σε ένα νοσοκομείο. Ο Καρλ και ο Μάρκους δεν ξαναβρέθηκαν ποτέ παρά τις προσπάθειες αρκετών αποστολών αναζήτησης και διάσωσης που αφορούσαν τον Κέβιν και τον Ιώση δεν βρέθηκαν ποτέ και δεν υπήρχε κανένα σημάδι για φωτιές, ανθρώπινα απόβλητα ή ενδείξεις ότι σκοτώθηκαν ζώα ή διαταράχτηκε η βλάστηση. Η μητέρα του Μάρκου στην Ελβετία πίστεψε μια ιστορία από ένα πνευματιστή ότι ζούσε στο Περού και ο γιος συμφώνησε να προσπαθήσει να τον εντοπίσει εκεί χωρίς επιτυχία. Καμία από τις κοινότητες της περιοχής δεν είχε δει ποτέ έναν Αμερικανό να ζει εκεί. Εξαφανίστηκαν εντελώς στη ζούγκλα. Το τι συνέβη στους 2 άντρες παραμένει μυστήριο. Αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο. Πείτε μας τη γνώμη σας κάτω στα σχόλια. Τι πιστεύετε ότι συνέβη στους άλλους 2 που δεν βρέθηκα ποτέ? Είναι ακόμα ζωντανοί ή όχι? Αν σας αρέσουν τα βίντεο και τα βρίσκετε ενδιαφέρον, κάντε εγγραφή στο κανάλι, πατήστε το like και το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο.